Δες τι θα πάθεις αν πιείς αυτό το Monster. Πριν σου πω όμως, πάμε να δούμε τι συστατικά ή αλλιώς τι χημικά εμπεριέχει, όπως λέει και εδώ ο φίλος, γιατί είμαι σίγουρος πως δεν γνωρίζεις. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τα βασικά διατροφικά στοιχεία. Θερμίδες 11, υδατάνθρακες 4,4 γραμμάρια, ζάχαρη 0, λιπαρά 0, πρωτεΐνες 0, αλάτι 1 γραμμάριο. Μέχρι στιγμής λοιπόν το συγκεκριμένο ενεργειακό ποτό είναι μια χαρά, καθώς δεν περιέχει σχεδόν καθόλου θερμίδες, καθόλου ζάχαρη και καθόλου λιπαρά. Ωστόσο, απαιτείται μια ιδιαίτερη προσοχή στο αλάτι, δεδομένου ότι η συνιστόμενη μέγιστη δοσολογία για τον υγιή πληθυσμό είναι τα 5 γραμμάρια ημερησίως. Και τώρα πάμε να αναλύσουμε ένα προς ένα τα χημικά τα οποία περιέχει, τα οποία είναι τα εξής. Με μία πρώτη ματιά κάποιος θα πει ο Χριστός και η Παναγία, αλλά αν παρατηρήσουμε λίγο πιο προσεκτικά, δεν περιέχεται τίποτα ανησυχητικό και τρομερό. Για αρχή λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το πιο παρεξηγημένο συστατικό των ενεργειακών ποτών, την ταυρίνη. Είναι σπερματαύρου, θα σε σκοτώσει, τι θα κάνει? Τίποτα από όλα αυτά, καθώς είναι ένα αμινοξύ το οποίο παράγεται από το ίδιο σου το σώμα, το λαμβάνεις και μέσω της διατροφής από τροφές όπως το κρέας και τα γαλακτοκομικά, και το οποίο σε δοσολογία 1 έως 3 γραμμάρια την ημέρα προσφέρει καρδιαγγειακά ωφέλη, όπως για παράδειγμα η μείωση της αρτηριακής πίεσης. Προχωράμε. Καφεΐνη. Ως γνωστόν είναι το βασικό διαγερτικό που χρησιμοποιούμε όλοι στην καθημερινότητά μας. Εν αντιθέσει με ό,τι πιστεύουν οι περισσότεροι και ό,τι έχεις ακούσει, η δόση καφεΐνης στα ενεργειακά ποτά είναι σχετικά μέτρια, καθώς κυμαίνεται περίπου στα 150 mg, σχεδόν ισοδύναμη λοιπόν με ένα φρέντο εσπρέσο, ενώ η μέγιστη συνιστόμενη δόση καφεΐνης είναι τα 400 mg την ημέρα. Σύμπλεγμα βιταμινών B. Οι ποσότητες που υπάρχουν είναι λίγο μεγαλύτερες από τις συνιστόμενες, κάτι το οποίο έτσι αλλιώς παρατηρείται στα συμπληρώματα διατροφής. Αλλά δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας είτε στη μία είτε στην άλλη περίπτωση, καθώς οι συγκεκριμένες βιταμίνες είναι υδατοδιαλυτές, κάτι το οποίο σημαίνει πως η περίσσια τους φεύγει με τα ούρα. Η νοσιτόλη είναι μια ουσία που χημικά μοιάζει με τη γλυκόζη, παράγεται και αυτή από τον ίδιο μας τον οργανισμό, λαμβάνεται από τη διατροφή μας από τροφές όπως τα σπυριδοειδή και μάλιστα χρησιμοποιείται ως συμπλήρωμα στις πολυκυστικές οθήκες και στο διαβήτη. Άρα, άλλη μια χημική ένωση η οποία δεν βλάπτει την υγεία σου. Και τέλος, έχουμε τα λεγόμενα πρόσθετα ή αλλιώς τα γνωστά ε, τα οποία είναι τα εξής: ρυθμιστές οξύτητας, αρωματικές ύλες, συντηρητικά και γλυκαντικά. Και για αυτά δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, καθώς βρίσκονται σε τόσο χαμηλές ποσότητες, τόσο στα ενεργειακά ποτά, όσο και σε άλλα προϊόντα που ήδη καταναλώνεις στην καθημερινότητά σου, όπως για παράδειγμα στις πρωτεϊνικές πουτίγες, τις οποίες παίρνεις με το τσουβάλι και για μένα δεν μένει τίποτα. Επίσης, επειδή ξέρω πως κάποιοι ανησυχείτε για τα γλυκαντικά, να σας ενημερώσω ότι με τα μέχρι τώρα κλινικά δεδομένα και ειδικά στις ποσότητες που καταναλώνονται, όχι δεν προκαλούν καρκίνο, όχι δεν διαταράσσουν αρνητικά το εντερικό μικροβίωμα και όχι δεν είναι χειρότερα από τη ζάχαρη. Αντιθέτως, αποτελούν ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο στην απώλεια βάρους. Όπως καταλαβαίνεις, τα ενεργειακά ποτά μπορούν να σε βλάψουν κατά βάση λόγω της καφεΐνης, η οποία στις περισσότερες περιπτώσεις, όπως προανέφερα και πριν, ισοδυναμεί με ένα φρέντο εσπρέσο και ενδεχομένως λόγω του αλατιού ή της ζάχαρης, και αυτό στις περισσότερες περιπτώσεις λόγω υπερδοσολογίας. Από εκεί και πέρα, φαντάζομαι πως είναι γνωστό σε όλους ότι η καφεΐνη δεν συνιστάται σε παιδιά, σε εγγύους, σε θυλάζουσες ή σε άτομα με καρδιαγγειακά νοσήματα, καθώς αυξάνει την αρτηριακή πίεση, προκαλεί ταχυκαρδίες ή μπορεί να μεταβάλει τον καρδιακό ρυθμό. Για τους ίδιους λόγους λοιπόν, λόγω δηλαδή της σχετικά υψηλής περιεκτικότητάς τους σε καφεΐνη ή και ενδεχομένως σε ζάχαρη, δεν συστήνονται και τα ενεργειακά ποτά. Και γι' αυτό σε συμβουλεύει και ο καρδιολόγος σου να τα αποφεύγεις, και όχι για τα γλυκαντικά ή την ταυρίνη που εμπεριέχουν. Συμπερασματικά λοιπόν, τα ενεργειακά ποτά όταν καταναλώνονται με μέτρο, όπως και όλα σε αυτή τη ζωή, ακόμη και το νερό που πίνεις, δεν βλάπτουν την υγεία σου. Και τέλος, για να προλάβω τους δικαστές του πληκτρολογίου, με αυτό το βίντεο δεν θέλω να σου πω αντικατέστησε πλήρως τον καφέ σου με αυτά ή πίνε κάθε μέρα ενεργειακά ποτά. Αντιθέτως, θέλω πρώτον να σε ενημερώσω, γιατί όποτε ρωτάς κάποιον γιατί πρέπει να τα αποφεύγεις, σου απαντάει με ένα απλό επειδή περιέχουν χημικά. Αυτό μόνο. Δεν έχει κάτι άλλο να σου πει. Και δεύτερον, για να σε κάνω να καταλάβεις ότι και αυτά μπορούν να αποτελέσουν μέρος μιας ισορροπημένης διατροφής και ότι δεν χρειάζεται να τα αποφεύγεις τελείως ή να τρομοκρατήσει από βίντεο άλλων ανθρώπων, οι οποίοι σου απαγορεύουν μία το ένα, μία το άλλο μετρώντας κουταλάκια ζάχαρης.